Ονομάζομαι Ηλίας Γιαννακλής και το θέμα του συγκεκριμένου podcast είναι ο αθλητισμός ως πυλώνας πολιτισμού και ο ρόλος της αποκατάστασης από την αρχαιότητα έως σήμερα. Καταρχάς, είναι μεγάλη μου τιμή να βρίσκομαι εδώ σήμερα για να μιλήσουμε για κάτι που συνδέει όχι μόνο το σώμα με το πνεύμα, αλλά και το παρελθόν με το παρόν. Τον αθλητισμό και το ρόλο της αποκατάστασης στην ιστορική του πορεία. Ο αθλητισμός από την απαρχή του δεν ήταν απλώς ένα μέσο άσκησης ή ψυχαγωγίας, ήταν και παραμένει ένας καθρέφτης της κοινωνίας. Ένας μηχανισμός που προωθεί αξίες όπως η πειθαρχία, η ευγενής άμυλα, η κοινωνική συνοχή και φυσικά η υγεία. Στην αρχαία Ελλάδα, ο αθλητισμός είχε σχεδόν ιερό χαρακτήρα. Οι Ολυμπιακοί Αγώνες, που ξεκίνησαν το 776 π.Χ., δεν ήταν μόνο αθλητικό γεγονός, ήταν θρησκευτική και πολιτική γιορτή. Οι αθλητές τιμούνταν σαν ήρωες και πολλές πόλεις κράτη χρησιμοποιούσαν τη νίκη ενός αθλητή ως εργαλείο διπλωματίας ή εσωτερικής υπερηφάνειας. Αυτό όμως που ίσως δεν γνωρίζουν πολλοί είναι πως οι Έλληνες είχαν ήδη κατανόηση της αποκατάστασης και της πρόληψης. Ο Ιπποκράτης, ο πατέρας της ιατρικής, πίστευε πως η κίνηση είναι θεραπεία. Στα περί της αναφέρει πως η άσκηση μπορεί να αποκαταστήσει τη φυσική ισορροπία του σώματος. Ο Ιπποκράτης έλεγε επίσης πως κίνησης φύσεως έργων, δηλαδή η κίνηση είναι φυσική λειτουργία, και η ίδια η ιατρική στηριζόταν σε αυτή την αντίληψη. Οι αρχαίοι χρησιμοποιούσαν μάλαξη, θερμά και ψυχρά επιθέματα, ακόμη και φυσικοθεραπευτικές ασκήσεις για να βοηθήσουν αθλητές να επανέλθουν. Επίσης, στις παλέστρες και τα γυμνάσια υπήρχαν χώροι για καθαρισμό και ανάπαυση που λειτουργούσαν σαν ιατρικά φυσικοθεραπευτικά κέντρα. Σήμερα, ο ρόλος του φυσικοθεραπευτή είναι πιο κρίσιμος από ποτέ, θεωρώ. Είτε μιλάμε για επαγγελματίες αθλητές είτε για καθημερινούς ανθρώπους, η σωστή αποκατάσταση είναι το κλειδί όχι μόνο για την επιστροφή στη δράση, αλλά και για τη μακροχρόνια υγεία του σώματος. Το εντυπωσιακό είναι πως πολλές τεχνικές που χρησιμοποιούμε και σήμερα έχουν ρίζες στην αρχαιότητα. Σε αυτό το σημείο θέλω να αναφέρω πως ακόμα και σήμερα στην αποκατάσταση, λοιπόν, χρησιμοποιούμε εργαλεία που μοιάζουν με εκείνα των αρχαίων. Στη χειρουργική, για παράδειγμα, ορισμένα εργαλεία όπως οι λαβίδες μοιάζουν πάρα πολύ. Ή στη φυσικοθεραπεία, εργαλεία κατασκευασμένα από χειρουργικό ατσάλι, όπως αυτά που χρησιμοποιούμε στο κέντρο μου εδώ στην Κόρινθο, στο Ergon Physio Center, έχουν μια ρίζα σχετική με το παρελθόν. Θα σας εξηγήσω. Στην αρχαία Ελλάδα, αθλητές οι οποίοι αγωνιζόντουσαν σώμα με σώμα, ο ένας εναντίον του άλλου, και προσπαθούσαν μέσω κάποιων λαβών, μέσω πάλης, να κερδίσουν τον αντίπαλό τους, αγωνιζόντουσαν πάνω σε ένα χώρο αθλητικό, ο οποίος είχε χώμα για έδαφος. Δεν υπήρχε κάποιος ειδικός τάπητας ή κάποιο ειδικό στρώμα, όπως σήμερα. Ήταν έξω, στη φύση, σε ανοιχτούς χώρους συνήθως. Οι αθλητές, για να δυσκολέψουν τον αντίπαλό τους να κάνει κάποια λαβή πάνω στο σώμα τους, συνήθως αλιφόντουσαν με λάδι. Οπότε σκεφτείτε πως μετά από αυτή την πάλη, το λάδι με το χώμα γινόταν μια στιβάδα στρώματος, ένα στρώμα, ένα υλικό που κάλυπτε το σώμα τους, και αυτό ήταν αρκετά δύσκολο να αφαιρεθεί μετά την πάλη, μετά τον αγώνα. Οπότε οι αθλητές, για να μπορέσουν να καθαριστούν, χρησιμοποιούσαν κάποια ειδικά μεταλλικά εργαλεία που έμοιαζαν με ξύστρες, και νομίζω πως έτσι τα ονόμαζαν κιόλας ξύστρες, και προσπαθούσαν με αυτά να αφαιρέσουν από πάνω τους αυτό το υλικό για να μπορούν να καθαριστούν. Με τον καιρό παρατήρησαν πως στις περιοχές που είχαν χρησιμοποιήσει αυτά τα εργαλεία για να καθαριστούν, ένιωθαν καλύτερα. Είχαν μια καλύτερη αποκατάσταση, ένα μικρότερο χρόνο αποκατάστασης σχετικά με τα υπόλοιπα μέρη του σώματός τους που δεν είχαν χρησιμοποιήσει αυτά τα εργαλεία γιατί ήταν καθαροί. Οπότε ξεκίνησαν να τα χρησιμοποιούν γενικά μετά την αγωνιστική τους δράση για να μικραίνουν το χρόνο αποκατάστασης, για να γίνονται πιο γρήγορα καλά, να αισθάνονται πιο γρήγορα λειτουργικοί και πάλι. Να μην υπάρχει μυϊκός πόνος και κόπωση. Τα εργαλεία, λοιπόν, αυτά που χρησιμοποιούμε και σήμερα ονομάζονται Ergon, είναι φτιαγμένα από χειρουργικό ατσάλι και έχουν παρόμοια φιλοσοφία με αυτή που τότε οι αρχαίοι είχαν. Χρησιμοποιούνται πάνω στην επιφάνεια του δέρματος, κάνοντας ειδικές τεχνικές κινητοποίησης των μαλακών μορίων. Ένας θεραπευτής μπορεί να αυξήσει την υπεραιμία επιφανειακά στις περιοχές που χρησιμοποιούνται και να έχει μια μυοπεριτονιακή δράση. Με κάποιο τρόπο να επέμβει με θεραπευτικό αποτέλεσμα πάνω στο σώμα ενός ασθενή. Ίσως για να βελτιωθεί η κίνηση, μια άρθρωση και άλλα πολλά. Ας ξαναγυρίσουμε λιγάκι όμως πάλι στη ροή της ιστορίας μας. Αν δούμε την ιστορία, κάθε κοινωνία που ανέπτυξε αθλητισμό, ανέπτυξε και πολιτισμό. Ο αθλητισμός ήταν πάντα ένα μέσο έκφρασης και ταυτότητας. Οι κινήσεις του σώματος μεταφέρουν πολιτισμικά στοιχεία, από τους πολεμικούς χορούς της Σπάρτης μέχρι και τις τελετές ανοίγματος των Ολυμπιακών Αγώνων σήμερα. Και μαζί με τον αθλητισμό, η ανάγκη για αποκατάσταση ανέδειξε και τον ρόλο των επαγγελματιών υγείας στο κοινωνικό σύνολο. Στη σύγχρονη εποχή, ο αθλητισμός δεν είναι προνόμιο των λίγων, αλλά ανάγκη των πολλών, και ο ρόλος του φυσικοθεραπευτή είναι να διατηρήσει αυτή την ανάγκη ζωντανή και βιώσιμη, βοηθώντας κάθε σώμα να γίνει εργαλείο έκφρασης και όχι πόνο. Η πρόληψη, η ενδυνάμωση και η αποκατάσταση συνθέτουν το τρίπτυχο μιας υγιούς ζωής, όπως το φαντάστηκαν και οι αρχαίοι μας πρόγονοι. Ο φυσικοθεραπευτής σήμερα είναι κάτι παραπάνω από επαγγελματίας αποκατάστασης. Είναι εκπαιδευτής,
δημιουργεί πρόληψη και προσπαθεί να κάνει επανένταξη στην καθημερινή ζωή τον ασθενή του, να τον βοηθήσει λοιπόν να γυρίσει πάλι στη λειτουργικότητά του, αλλά και στο να γίνει και πάλι ικανός να αθληθεί. Δεν μας βοηθά να μην πονάμε δηλαδή σήμερα ο φυσικοθεραπευτής, αλλά μας οθεί με ασφάλεια πίσω στην κανονικότητα. Πρέπει να είναι ικανός να μας οδηγήσει στην πλήρη λειτουργικότητά μας και όχι να μας κάνει θεραπείες SAE. Σε ό,τι αφορά τον αθλητισμό, την κοινωνία και τα social media, θέλω να πω πως σήμερα ο αθλητισμός δεν μεταδίδει μόνο επίδοση, μέσα από τα social media γίνεται εργαλείο κοινωνικής επιρροής και ευαισθητοποίησης. Αθλητές όπως ο Γιάννης Αντετοκούμπο ή η Σιμών Μπάιλς, που είναι μια αθλήτρια της ενόργανης γυμναστικής, δεν είναι απλώς πρωταθλητές. Είναι σύγχρονα σύμβολα κοινωνικού διαλόγου και ψυχικής υγείας, ίσως. Και αυτό αναδεικνύεται καθημερινά στα κοινωνικά δίκτυα. Στον 21ο αιώνα, ο αθλητισμός έχει αποκτήσει νέες διαστάσεις μέσα από την τεχνολογία και ιδιαίτερα τα social media. Ο κάθε αθλητής έχει πλέον φωνή όχι μόνο στο στάδιο, αλλά και στο κινητό μας. Πέρα από την απόδοση, εκπέμπει αξίες, στάσεις ζωής, πρότυπα συμπεριφοράς και πιστεύω πως οι φυσικοθεραπευτές οφείλουν πλέον να είναι και παρόντες στην ψηφιακή πραγματικότητα. Μέσω του Instagram, του TikTok, του YouTube μπορούμε να εκπαιδεύσουμε, να ενημερώσουμε και να εμπνεύσουμε τη νέα γενιά για πρόληψη και αυτοφροντίδα. Εγώ προσωπικά προσπαθώ τον τελευταίο καιρό να το κάνω αυτό γιατί παρατηρώ πως ολοένα και περισσότερο η πληροφορία που αφορά την ανθρώπινη υγεία εκφυλίζεται στα social media, γιατί πολλοί προσπαθούν να επικοινωνήσουν για διαφημιστικούς λόγους με σκοπό να προβάλλουν τον εαυτό τους διάφορα σχετικά με την υγεία, ακόμα και αν δεν έχουν το απαραίτητο γνωστικό υπόβαθρο. Και έτσι, δυστυχώς, ο κόσμος αποπροσανατολίζεται, δεν ξέρει τι συμβαίνει, δεν ξέρει τι του γίνεται, δεν ξέρει τι να αποφασίσει, δεν ξέρει τι να διαλέξει, δεν ξέρει τι να πιστέψει εν τέλει από αυτά που διαβάζει ή ακούει, και γι' αυτό το λόγο, καλό είναι όσοι είναι επαγγελματίες υγείας και πραγματικά αυτά τα οποία λένε μπορούν να τα βασίζουν σε επιστημονικά δεδομένα, σε έρευνες οι οποίες είναι πλήρως επιστημονικά τεκμηριωμένες, να μεταδίδουν αυτή τη γνώση ώστε να μπορεί ο κόσμος να λαμβάνει μια ποιοτική πληροφορία που να μπορεί να την αξιοποιήσει και να του φανεί χρήσιμη.